Γεια σας παιδιά, Greek Peanuts εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft. Λοιπόν, είμαστε πάλι στον Hive. Βγήκε ένα καινούριο παιχνίδι. Βασικά δεν είναι καινούριο, είναι αρκετά γνωστό. Απλώς τώρα το βάλε ο Hive. Ναι, στο Hive. Skywars. Yeah, let's play some Skywars, baby. Λοιπόν. Oi. Diamond, that's some good things. Yeah. Oh, what? Oh. Okay. Λοιπόν, σε όσους δεν ξέρετε τι είναι το Skywars, στην ουσία ένα, Yes! ένα νούμερο παικτών είναι σε ένα skyblock και έτσι παλεύουν και έτσι παλεύουν μεταξύ Απλώς τους. ο καθένας είναι σε ένα επτάμενο νησί, προσπαθεί να βρει resources και μετά παλεύουνε. Ακριβώς. Alright. Generation. Right. Yes, give me that. Και τι μου έδωσε? Diamond chestplate. Yeah. Α, και εμένα. That's some good things. Emerald ore. 2 levels. Okay. 1 extra heart. That's good. Oh yeah. Τι έγινε? Σιγά μου σου πω. Πες το. Όχι, creeper. Φύγε. Έχω wooden sword. Έχω το wooden sword της παντοτινής δύναμης. Αχ, σήμερα οι creeper με αγαπάνε. Αχ, Θεέ μου. Έλα. Give me something good. Λάπης λαζούλη. Εντάξει, δεν έπαθα κάτι. 5 extra hearts. Nice. What's this? Sorry. Δεν ξύπνησα καλά. Ξέρεις θα πεις να πάρω και τα φάρμακά μου. Σπάσε ξύλο. Έλα τώρα. Let's go. Please don't be a creeper. Yes, please don't be a creeper. Oh my god, why? Τι έχω κάνει στους creeper? Γιατί με μίσουν τόσο πολύ? Like, what? Shit. Yeah. Αυτό έψαχνα. Yes, let's go. I need something better. Πρέπει να έχω κολλήσει στο χειρότερο. Επιτέλους. Diamond pickaxe, κάτι είναι και αυτό. Κάτσε. Έλα. Τι κάνεις στο clay? Σωστά. Αχ, Θεέ μου. This is intense. Το μισό ότι έχουν βάλει πάντως και ξύλο. Δηλαδή, yes, more diamond. Let's go. Diamond axe, σοβαρά. Εντάξει, καλύτερα από το wooden sword. Potion. Slash potion of harving. That's a good thing. Δεν ξέρω γιατί μιλάω έτσι.
Αν δεις το νησί μου πάντως, είναι λες και 100.000 creeper ανατινάχθηκαν εδώ πέρα. Αλήθεια, εγώ ούτε ένα creeper δεν έχω κερδίσει. Οκ, σήμερα οι creeper με αγαπάνε. Είσαι πολύ Σήμερα λέει θα πάμε να θα επιτεθούμε συνέχεια στον άγγελο. Είσαι πολύ τυχερός. Το ξέρω, Okay. το λένε συνέχεια. Όπα. Δεν ξέρω αν θα προλάβω να κάνω αυτό που προσπαθώ να κάνω, αλλά θα προλάβω. Όταν εσύ θες να κάνεις κάτι ποτέ δεν είναι καλό, για μένα. Κανένας δεν έρχεται, οκ. Εντάξει, ποτέ δεν πάνε σε άλλους. Πάντως στο κέντρο πάνε όλοι. Βασικά ο πρώτος που θα πάει και μετά οι άλλοι προσπαθούν να το σκοτώσουν. Είναι και αυτά τα mini islands. Yes! Τώρα τα είδα. Yes! Τι να ξεφορτώ. Ναι, σχεδόν full diamond armor. Τώρα μου λείπουν μόνο τα boots. Yes! Οκ. Resort. Ωραία, diamond sword, σε παρακαλώ. Να σε boots, σε παρακαλώ. Ωραία. Ή και diamond sword, δεν θα είχα πρόβλημα. Ωραία. Let's go. Yes! Όχι, τα έχω ήδη. Φτιάξω ένα diamond sword. Τέλος πάντων, θα το κρατήσω αυτό για να μην το πάρει κανένας άλλος. Οκ. Βασικά τα καλά τα πράγματα που θα βρίσκω αν με σκοτώσει κάποιος για να μην τα πάρει θα το πετάω. Bye bye diamond leggings. Bye bye iron sword. Bye bye stone axe. Bye bye stone. Bye bye leather. Bye bye. Ωραία, κάτι ξεφορτώθηκα. Κάτσε, έχω τίποτα καλό. Iron axe, bye bye. Shovel. Moss stone, βασικά μπορώ να τη χρειαστώ. Όχι, αυτό θα το χρειαστώ. Έλα τώρα. Όχι! Ω Θεέ μου! Παραλίγο να πέσω. Έλα. Έτσι, μπράβο. Είναι μπερδευτικό πως γιατί ακούω και από τη δικιά σου τα πλευρά όλα όσα κάνεις mine και νομίζω ότι τα κάνω εγώ mine. Health boost. Yeah, let's go. Αν και αυτό το χρειαζόμουν για μάχη και τώρα δεν πολεμάω, οπότε, you know, like. Ωραία. Θα κάνω mine έτσι όπως το πάω το νησί. Έλα, yes! Αυτό ήθελα. Τι? Σιγά να σου πω. Γιατί δεν μου λες! Καλά, έφτιαξε πήρε ένα diamond helmet. Oh my god, λέω κι εγώ δηλαδή τι στο διάλογο πήρε. 5 level. I think I'm ready. I think I'm not. Βασικά, επειδή δεν μου φαίνεται ότι θα βρω diamond boots, ας κάνω τώρα iron, δεν έχω πρόβλημα. Okay. Let's go. That's it. Don't hurt me no more. That's it. Κάτι ακούω. Νομίζω έρχεσαι σε μένα. Όχι. Εντάξει. Κάτσε, δεν σε πιστεύομαι. Μπορεί να λες ότι δεν έρχεσαι, αλλά να έρχεσαι. Καλά, αν θες μπορείς να δεις το χάρτη. Ή θες ψάξε με. Πάντως δεν έρχομαι σε σένα. Αυτό δεν ξέρεις καν. Βασικά αυτό δεν ξέρεις καν που. Λέω κι εγώ τι είναι. Golden apple, that's good. Έχω τόσα άρρος, αλλά δεν έχω ούτε ένα. Και όταν λέω ούτε ένα. Bow, ναι. Παραλίγο. Πού είσαι, άνθρωπε μου? Νομίζω εσύ είσαι αυτός. Κάτσε. Που βάζει cobblestone. Όχι, δεν είσαι, έχει μικρό όνομα. Αυτός. Κάποια τύπισσα μου έρχεται. Μεγάλο λάθος, καλή μου, μεγάλο λάθος. Πολύ τεράστιο λάθος. Βασικά εγώ θα κάνω ότι δεν καταλαβαίνω τι έρχεται. Θα κάνω έτσι, ξέρεις, δηλαδή αναρωτιέμαι αν έρχεται κάποιος εδώ μέρα. Εδώ μέρα, ναι, εδώ μέρα. I think I'm fucked. Για περίμενε. Κάτσε, έρχεται μέχρι εδώ πέρα και μετά φεύγει. No, son. I'm gonna chase you down. Εμένα. Όχι εσένα, αυτή την τύπησα. Και νομίζω σε βλέπω, ναι, σε βλέπω. Diamond chest plate, diamond helmet. Και gold leggings. Ναι, γι' αυτό. Sorry, δεν τα είδα. Τη φοβάμαι αυτή την τύπησα γιατί μπορεί να έχει και bow. Αχ, Θεέ μου. Ναι, χαχα, loser. Εγώ. Όχι εσύ. Εσύ είσαι αυτός. Ναι, αυτή έπεσε από κάτω, με φοβήθηκε.
πάω να δω αν έχει κάτι καλό στο νησί της. Μην ανησυχείς, δεν θα σου επιτεθώ. Εγώ όμως ναι. Hey! Καλά, εντάξει, στεύουμε, όχι ακόμη. Βασικά λέω στην αρχή να κάνουμε team και αν καταφέρουμε μέχρι το τέλος να κάνουμε εμείς οι δύο PvP. Τι λες? Ναι, σε αυτό θα είναι λίγο cheating, αλλά τέλος πάντων. Δηλαδή και πόσοι YouTubers δεν το έχουν κάνει αυτό. Εμείς θα είμαστε ένας από τους 100. Σιγά. Right, έτσι. Ωραία, 2 levels. Πόσα level είσαι? 6. Εγώ 7. Κάτσε κοιτάω πως έχετε κανένας. Τίποτα. Δεν ξέρω. Θέλω να πάω στο νησί της άλλης, αλλά και πάλι δεν νομίζω να έχει και το πολύτιμο το πράγμα. Και θέλω επίσης να μην σκοτώσει κανένας άλλος. Έχει πάει κανένα στο κέντρο και Α, όχι, εσείς αυτός. Έχει πάει κανένα στο κέντρο. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Σκέφτομαι να πάω, να σου πω την αλήθεια. Αλλά δεν ξέρω, φοβάμαι πως με ρίξει κάποιος με... Με bow and arrows. Ναι, μπράβο. Βασικά σε να φοβάμαι, επειδή μήπως ότι πέθανες. Παραλίγο. Γιατί, τι έγινε? Κάποιος με βάλε στόχο. Κάτσε. Έχει αρκετά πράγματα εδώ. Αλήθεια. Ναι, κάτσε, τα χρειάζομαι. Yeah! Τι βρήκες? Boots. Θέλω βασικά ένα crafting table. Βασικά μπορώ να φτιάξω τώρα που το σκέφτομαι. Yay, health. Ωραία. Crafting table. Δεν Έχει έχει αρκετά πράγματα και τα εδώ πέρα. καλύτερα τα boots, αλλά κάτι. Έχει αρκετά πράγματα εδώ πέρα, νομίζω έχασες. Ναι, το ξέρω. Κάτσε, αυτά δεν τα χρειάζομαι. Και πετάω αυτά τα δύο, δεν θέλω κανείς να τα βρει. Αν δεις κάποιον μην ανησυχείς εγώ. Εσύ είσαι. Ναι, ηρέμησε. Εντάξει. Μπορώ να σε εμπιστευτώ, έτσι? Δεν ξέρω. Ανάλογα. Εντάξει, peace. Βλέπεις, Όμως μετά θα μας κάνουν μπαν επειδή κάνουμε ομάδα, οπότε πηγαίνει αλλού αν θες. Χαχα! Fuck. Είπαμε να φύγεις, δεν είπαμε να με σκοτώσεις. Ποια η διαφορά? Οκ, αυτό με φρικάρει τώρα. Βασικά θα μπορούσα να φάω το golden apple, αλλά είχα ήδη. Δηλαδή, για παράδειγμα, εσύ πόσο armor είχες? Σε Δεν επίπεδα. θυμάμαι. Εγώ μου λείπει μόνο μισό για να... Ξέρεις ότι τα chainmail είναι καλύτερα από το iron, Όχι. Είναι καλύτερο. Oh. Επειδή το chainmail είναι το ίδιο με το gold. Και το gold είναι καλύτερο από το iron, μόνο που έχει λιγότερο durability, οπότε το chainmail είναι καλύτερο. I'm confused right now, so no. Μου κάνεις troll. Όχι, δεν σου κάνω troll. Μα τώρα πέθανα, δεν υπάρχει λόγος να σου κάνω troll. Υπάρχει. Εσύ τώρα με κάνεις spectate. Ναι, σου κάνω spectate, γιατί? Μπορείς να μου πεις αν είναι κανένας κοντά μου? Θα είναι λίγο cheating, αλλά όχι, κανείς δεν είναι. Cause I'm thinking maybe I should go to the center. Αλλά θέλω να κάνω regen πρώτα. Ναι, βάλτε όπως σου λέει τα chainmail boots, είναι καλύτερα. Δεν ξέρω τώρα. Καλά, ξέρεις τι, θα δοκιμάσω κάτι. Όπα. Όχι, βασικά το cowweb βάλε. Εσύ να κοιτάς πως μου έρχεται κάποιος. Γιατί βγάζω τώρα πράγματα. The mystery chest has been unlocked. You have 30 seconds to Ναι, load it. δεν είναι καλύτερα. Καλύτερα είναι. Όχι. Αφού όταν έβαλα τα chainmail μου είπε ένα ολόκληρο για να πάω full. Ενώ όταν έβαλα τα iron, μισό. Iron τα μισό. Οκ, τότε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, σε κάνω escort, έλα. Προχώρα. I'm right in front of you, sort of. Sort of. Κάποιος έχει έρθει στο center. Κάτσε, ναι, όντως.
Όχι, βασικά κανένας. Α, εντάξει. Κάνε loot, νομίζω είσαι μόνος σου. Έλα. Είναι locked. Πρέπει να περιμένω μέχρι να ξεκλειδωθεί. Αφού μόλις τώρα... πέρασε τα 3 δευτερόλεπτα. Μάλλον. It's on table. Πρόσεχε. Ωραία. I'm escorting. Έτσι. Έλα. Έχω λάπης λαζούλης. Ναι, έχω. Ωραία. Sharpness 1. Yeah! Οπα. Βασικά να ρωτιέμαι μπορώ να το πάω Sharpness 2. Αν δεν έχω άλλο Diamond Sword. Ωραία. Επίσης κάνε σαν το Diamond Armor αν μπορείς. Α, ναι, σωστά. Ας κάνω το chest plate και ας το πάω Protection 1. Στο νησί... νομίζω κάποιος είναι... ή μήπως είσαι εσύ. What the... Τι? Όχι, είχε το name tag το enchantment table και νόμιζε ότι... ότι ήταν παίκτης. Αμάν. Με έκανα να χεστώ πάνω μου. Κανείς δεν είναι, οπότε μείνε εδώ και κάνε camp. Ναι. Ή τέλος πάντων κάνε mine εδώ πέρα. Ναι, κατάλαβα. Επίσης πάρε το enchantment table, αν μπορείς. Projectile protection, bullshit. Τέλος πάντων, κάτι είναι και αυτό. Ωραία, κάνε το mine για να μην το πάρει κανείς. Κάτσε. Διάολε. I'm breaking one, projectile... Projectile protection και feather falling. Τι κάνει το feather falling? Το feather falling είναι όταν πέφτεις από ψηλά σου λιγοστεύει το damage. Okay, that's good. Και το mystery chest ανοίγει σε 54, 53, 50 δευτερόλεπτα τέλος. Καλά, κατάλαβα. Ωραία, το λέει πάνω. Mine το... Αυτό. Το πάρει δεν μπορείς. Τέλος πάντων, άστο. Γρήγορα. Νομίζω είσαι μόνος σου. Έχω και 2 golden apples, οπότε έχω και TNT. Από μένα το έχεις. Ναι, νομίζω. Ωραία, άνοιξε το. Έχω και water bucket επίσης και cobweb. Ωραία. Κάποιος είναι? Πού είναι? Δεν Πού είσαι? να δω. Εμφανίσου. Προσπαθώ, κάτσε. Νομίζω είναι αυτός ο τύπος. Είναι ο Matt Verben. Ναι, πούντος. Όχι, τι λέω. Το θέμα είναι πού όχι, είναι. Είναι 2 με bows. Είναι στο νησί που έχει φτιάξει ένα περίεργο bridge με pumpkins, με όλο αυτό το dirt, τα περίεργα. Εννοείς ότι είναι στο center? Όχι στο center, εδώ πέρα, κάτσε. Δεν μπορώ να σου δείξω λίγο. Πήγαινε πίσω. Εδώ, στο dirt, αυτόν εδώ. Αυτό εδώ με το περίεργο bridge, το βλέπεις? Ναι. Αυτός εδώ ήτανε. Εντάξει. Αλλά τώρα κρύφτηκε. Και είναι και ο από δίπλα του. Ο αριστερά του. Ναι, το ξέρω. Είναι αυτός που έχει κάπως iron πράγματα. Έχει ένα iron helmet, diamond chest plate. Μακάρι να... Μπορεί βασικά να μπορώ να φτιάξω bow. Bow, για δοκίμασε. Έχει string. Ναι, νομίζω έχω. Κάτσε, έχει και κόπο. Άνοιξε το! Κάτσε. Ωραία, πρέπει να ανοίξει το mystery τέτοιο, αλλά τώρα έκλεισε. Αχέτης. Καλά, εσύ κοίτα πως έρχεται κανένας. Ωραία, λοιπόν, εσύ περίμενε μέχρι να το ανοίξεις. Μη σε νοιάζει αν έρχεται κανείς. Σου λέω εγώ αν έρχεται κανείς. Ναι, έχουμε ένα πρόβλημα, δεν έχω sticks. Κάτσε. Έχεις νομίζω πολύ good από μένα. Ναι, έχω. Κάτσε. Χάθηκε ο άλλος. Περίμενε, κάτσε να το βρω. Ωραία, bow. Κρύφτηκε, πολύ καλά. Πλησιάζει κάποιος. Ωραία, κάτσε. Έχω bow τώρα. Ωραία. Μπορώ να το κάνω enchant. Όχι, μην το κάνεις τώρα. Ωραίος. Το κάνω, μην έρθει μέσα, εδώ θα σκοτώσω. Κάτσε, μπορώ να το κάνω τάκα. Εδώ, γρήγορα. Όχι, μην το κάνεις enchant, γρήγορα. Εντάξει. Πλησιάζει. Άστονα. Να πλησιάσει. Εξάλλου δεν έχει καμία ευκαιρία με μένα. Ναι, όντως έχει iron stuff. Και έχει μόνο leggings και boots και chest. Ναι, κατάλαβα. Πώς είναι στο σερβερ? Μόνο αυτοί οι δύο είναι. Έτσι και τις νικήσω τώρα.
Ωραία, αυτόν γρήγορα, πλησιάζει, είναι πολύ κοντά. Μπορεί να πηδήξει τώρα και να... τέτοιον. Και το mystery chest ανοίγει σε 1 λεπτό περίπου. Φύγε. Μακριά. Μπορώ να πάω εκεί, αλλά είναι αυτός ο τύπος εκεί πάνω αριστερά και μπορεί να με χτυπήσει με τον bow. Και γι' αυτό φοβάμαι. Φύγε. Εντάξει, έτσι όπως το πάμε ποτέ δεν θα σκοτώσω. Ξέρεις τι, θα κάνω τάχα από ότι εγώ φεύγω, να προχωρήσει λίγο. Ωραία, λοιπόν. Όχι! Έλα εδώ. Περίμενε, όχι, πήγαινε από την άλλη πλευρά, γιατί από ό,τι κατάλαβα βάζει ένα μπλοκ πρώτα αριστερά και μετά δεξιά. Όταν πας από την άλλη μεριά μπορείς να το χτυπήσεις έτσι ώστε να πέσει από την άλλη μεριά, κατάλαβες, από εδώ που δεν έχει βάλει μπλοκ. Κατάλαβα. Οπότε πήγαινε από την άλλη μεριά. Κάτσε, όχι από αυτήν, από την άλλη μεριά. Ναι, με είδε, κάτσε. Ποτέ δεν έχω ξανανιώσει τόσο ωραίο, γιατί ξέρεις, πάντα ήμουν ο τύπος που θα πέθαινε από την πρώτη στιγμή. Ωραία, λοιπόν, και έλα όσο πιο κοντά μπορείς το τέτοιο. Κάτσε. Τώρα έβαλε μπλοκ. Να βλέπεις πρώτα βάζει... Όχι τώρα, περίμενε να βάλει blocks. 30 seconds. Μέτρα, για... Mystery chest is open, open. Γρήγορα, άνοιξε το. Bob, lava bucket. Ωραίος. Νομίζω κατέβηκε. Αλήθεια. Ναι, δεν το βλέπω. Περίμενε λίγο να τον βρω. Κάτσε. Να καταλάβω λίγο. Όχι, δεν κατέβηκε. Απλώς είναι πίσω και τώρα έρχεται. Νάτος. Slash potion of poison. Yes. Ωραία, έχω potion of poison. Αν το ρίξω κάπως. Επίσης, για δοκίμασε να βάλεις lava bucket εδώ πέρα. Κάτσε, περίμενε. Ξέρω τι θα κάνω. Επίσης θέλω να πάω μετά σε αυτόν, αλλά δεν ξέρω, φοβάμαι. Ποιος έχει bow? Αυτός, ο αριστερά του. Ο Άγγενες Μοντόια. Πρέπει να κάνουν team, σίγουρα, δεν γίνεται. Little baby, don't say a word. Μα αυτός έχει bow. Lol. God. Πρέπει κάπως να το καταφέρω τώρα. Εντάξει, το βρήκα. Φτιάξε ένα tower και πήγαινε πάνω, εδώ που έχει αφήσει μια τρύπα. Έχει αφήσει μια τρύπα εδώ πάνω. Πού πάνω? Εδώ πάνω, στο shelter του. Όχι, δεν μπορώ, γιατί είναι ο άλλος με τον bow και δεν τον εμπιστεύομαι. Δεν πειράζει, γρήγορα κάντο. Κάτσε. Δεν μπορώ τώρα, δεν ξέρω. As little bit. Έχω μόνο μια ευκαιρία με αυτό. No, bad. Κάτσε. Δεν νομίζω ότι... Νομίζω είναι 4. Όχι. Players alive λέει 3. Έλα. Τι, δεν είσαι άντρας? Έλα ρε μάγκα, τι με κοιτάς? Έλα. Ρε, πώς με κοιτάς έτσι? Ρε, με προκαλείς? Εντάξει, με προκαλείς. Τώρα θα δεις εσύ. Sniper duel. Άντε, θέλω να φάω επίσης, αλλά δεν έχω φαγητό νομίζω. That's bad. Θέλω τώρα και να κάνω regen. Fuck. Θα πρέπει να φάω τώρα golden... No. Να φάω golden apple. Όχι ακόμη. Πόση ζωή έχεις? Έχω... μου έχει κάνει damage 1,5 καρδιά. Όχι, μη φας. Νομίζω δεν μπορεί να πάει γιατί δεν έχει blocks. Κάτσε. Πόσα... εντάξει, έχω αρκετά. Γι' αυτό πρέπει να είχα κάνει chant. Θα μπορούσα να το είχα κάνει τώρα με παραπάνω. Βασικά έχω σκεφτεί κάτι. Bad. Δεν νομίζω να το έκανε καμία damage. Δεν χρειαζόμουν να φτιάξω τότε pressure plate. Okay. Ναι, δεν χρειάζεται pressure. Όταν πας σε Hunger Games και αυτά δεν χρειάζεται καθόλου redstone. Απλώς το βάζεις και boom.
Α, εντάξει, επειδή έφτιαξε ένα pressure plate για αυτό το λόγο. Ο άλλος νομίζω θα έρθει από πίσω του και θα το σκοτώσει. Έτσι, μήπως καταφέρω και να το σκοτώσω. Μαλάκα, είμαι τώρα σε σοβαρή ζημιά. Ναι! Έτσι! Yeah! Άντε! Και τώρα ήρθε ο άλλος. Έχω 3 καρδιές. Και τώρα good luck ήρθε ο άλλος. Ναι, έχω 3 καρδιές. Και κάνε regen τώρα. Εντάξει. Έχεις κάτι άλλο φαγητοειδές? Όχι. Α, ο έξυπνος. Φαγητοειδές. Φαγητοειδές. Έχεις κάτι άλλο φαγητοειδές? Όχι, δεν έχω. Έκανα βλακεία. Εντάξει. Oh. Αυτός, τι? Καλά, δεν πειράζει. Φοβάμαι τώρα, μην κάνω καμιά Όχι ρε, αφού δεν έχει τον bow του, πρέπει... Απλώς πήγαινε πάνω του και κάνε 1v1. Έτσι, Να πήγαινε εδώ. έτσι. Go! 1v1, 1v1. Το έχω ρίξει poison. Ωραία, ωραία. Χτύπα τον τώρα. Και νίκησες. Ωραίος! I'm the boss. Nobody can beat me. I'm God. Μια φορά νίκησες. Εντάξει, κάτι ρίχνω αυτό. Ωραία, γύρω. λοιπόν αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Μάλλον. Οκ, δεν πειράζει. ναι. Θα κάνουμε βίντεο και πάλι, μην ανησυχείτε Ναι, τώρα κάθε μέρα. Καθημερινά. Σχεδόν κάθε μέρα. Θα βάλουμε το κόλ μας στην καρέκλα και θα είμαστε συνέχεια στα βίντεο. Ναι, λοιπόν, αλλά σήμερα θα γυρίσουμε και δεύτερο βίντεο, οπότε... Stay tuned! Stay tuned! Yeah. Bye!